Τα τελευταία χρόνια γίνεται μια καλή προσπάθεια στο να καλλιεργήσουμε τη γη μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τα τεχνολογικά επιτεύγματα μας δίνουν τη δυνατότητα να μπορούμε να αξιοποιήσουμε όλες τις παραμέτρους. Μικρά και μεγάλα κτήματα σήμερα έχουν τη δυνατότητα με μεγάλους, μικρούς, μεσαίους ελκυστήρες, με παρελκόμενα υψηλών προδιαγραφών να αξιοποιηθεί η γη μας. Η καλλιεργητική φροντίδα πλέον βρίσκεται σε υψηλά επίπεδα. Από ένα καλό χωράφι μπορεί να έρθει ένα καλό προϊόν. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας είναι να προσπαθήσουμε να τηρήσουμε αυτές τις καλές πρακτικές, τις προδιαγραφές και ανάλογα με τα χωράφια που έχουμε να χρησιμοποιήσουμε τα αντίστοιχα μηχανήματα. Έτσι μπορούμε να έχουμε μια καλή μείωση κόστους παραγωγής από τη μία πλευρά, από την άλλη δε αξιοποιούμε όσο μπορούμε και τους γεωργικούς ελκυστήρες, τους σύγχρονους, οι οποίοι είναι αξιόλογοι, αξιόπιστοι και σίγουρα βοηθούν πάρα πολύ στην καλλιεργητική φροντίδα. Δεν απομένει λοιπόν να αξιοποιήσουμε όλον αυτόν τον τεχνολογικό πλούτο για καλύτερες προδιαγραφές. Γνωρίζοντας ότι όλες αυτές οι καλλιέργειες, αγαπητοί μου φίλοι, είναι πάρα πολύ απαιτητικές και εδώ είναι το σημείο της καλλιεργητικής φροντίδας. Σε αυτές τις καλλιέργειες δεν απαιτούνται αγροτικά μηχανήματα μεγάλων υποδυνάμεων. Δεν μπορούμε να μιλάμε για τρακτέρ 120, 140, 150 ύπος για απλούς λόγους. Ότι δεν μπορούν να περάσουν, δεν μπορούν να γυρίσουν εύκολα, αλλά χρειαζόμαστε μηχανήματα μικρά, εύκαμπτα, γρήγορα. Ακριβώς. Εδώ βλέπουμε ότι σε αυτό το χωράφι το οποίο οργώνεις αυτή τη στιγμή εσύ, είναι αρκετά δύσκολο χωράφι. Ναι. Τα καταφέρνει το ίδιο καλά? Βεβαίως μπορεί και τα καταφέρνει. Ναι, έχει αυτή την ικανότητα. Είναι και μικρό και μεγάλο. Και είναι 4x4, εννοείται. Εννοείται, έχουμε διπλά διαφορικά. Το ότι είναι ένα τρακτέρ συμπαγές όπως και δεν έχει πολλά ηλεκτρονικά, κατά την άποψη σου ποιο είναι? Του χαρίζει αξιοπιστία. Του χαρίζει αξιοπιστία. Μάλιστα. Δηλαδή το ηλεκτρονικό μπορεί να είναι ευπαθές σε κάποιες περιπτώσεις. Είναι καλό μεν. Βεβαίως. Είμαστε σε εκτεθειμένες καιρικές συνθήκες, υπάρχουν υγρασίες. Όσο κατά την προσωπική μου άποψη πάντοτε, όχι ότι δεν είναι χρήσιμα τα ηλεκτρονικά, βεβαίως και είναι χρήσιμα και αυτά, αλλά όσο λιγότερα ηλεκτρονικά έχει ένα τρακτέρ, τόσο πιο αξιόπιστο αποδεικνύεται στη διάρκεια του χρόνου. Το ότι είναι 4x4 σίγουρα του δίνει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Βέβαια, πάει παντού, δεν σταματάει πουθενά. Και δίπλα σου έχουμε το πλαίσιο ασφαλείας. Σημαντικό. Ναι. Απαραίτητες προϋποθέσεις να εργαζόμαστε με ασφάλεια για να μην έχουμε προβλήματα και ατυχήματα. Αγαπητέ Χρήστο, θέλω να σε ευχαριστήσω. Δεν ξέρω αν αλυσμόνησα που λέμε εμείς στα χωριά μας και εσείς στα χωριά σας, αν κάτι ξέχασα που θα μπορούσες να το συμπληρώσεις, γιατί θεωρώ η κουβέντα μας μικρή μένα, αλλά επικοδομητική δε. Μας έδωσες το στίγμα εδώ της συμμαθίας, μας έδωσες το στίγμα της καλλιεργητικής φροντίδας. Είπες τι ανάγκες έχουν οι αγρότες, μιλήσαμε για συνεργατισμό που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και πρέπει να προωθηθεί ακόμα περισσότερο. Πρέπει να προωθηθεί ακόμα περισσότερο, όπως πολύ σωστά είπες. Και σίγουρα η ευλογημένη γη της συμμαθίας τρέφει εσάς. Έτρεψε τους παππούδες σας, τους πατεράδες σας, εσάς και τα παιδιά σας αύριο. Σίγουρα εμείς δεν θα σταματήσουμε να παράγουμε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Και προσπαθούμε να έχουμε όσο το δυνατό μπορούμε καλύτερες προϋποθέσεις για το μέλλον. Επειδή είσαι ένα νέο παιδί και δουλεύεις με σύγχρονες προδιαγραφές, δίνεις το κίνητρο και το ερέθισμα και σε νέα παιδιά να ασχοληθούν, να φύγουμε από αυτήν τη μιζέρια ότι ο αγρότης δεν μου γκρίνια και κακό. Λες τα νέα παιδιά, παιδιά είναι δύσκολα μεν, αλλά ασχοληθείτε δε. Είναι δύσκολα, αλλά τα τελευταία χρόνια αρκετά νέα παιδιά ασχολούνται με τις καλλιέργειες. Δεν έχουν και άλλες επιλογές, αλλά υπάρχει η περιοχή παραδοσιακά καλλιεργεί και δεν θα σταματήσει να καλλιεργεί. Τα παιδιά, τα νέα, εκδηλώνουν ενδιαφέρον. Και υπάρχουν και ευρωπαϊκά προγράμματα, νέος αγρότης, σχέδια βελτίωσης κτλ., τα οποία στηρίζουν τους νέους αγρότες. Χρήστο μου, σε ευχαριστώ. Σου εύχομαι καλή πορεία. Αισθάνομαι ευτυχής γιατί ήρθα στη γη της συμμαθίας, στην Άουσα. Είναι ένα όμορφο κομμάτι ελληνικής γης. Έχει άπειρα προϊόντα, εκπληκτικά προϊόντα, αμπέλια, σταφύλια. Είναι πραγματικά μοναδικό. Δύο πράγματα. Ο κάμπος συμμαθίας είναι μοναδικός. Είναι μια ομορφιά. Οι Μακεδόνες είστε υπέροχοι άνθρωποι. Κάθε φορά που βρισκόμαστε εδώ σας χαιρόμαστε γιατί μας μιλάτε με την καρδιά σας, με την ψυχή σας. Μας μιλάτε για μέλλον, με λεβεδιά, με αξιοπρέπεια, με πολύ αγάπη για τη γη σας, για το μέλλον. Όλο αυτό μας δίνει και εμάς το συναίσθημα ότι ναι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι στηρίζουν την αγροτική ζωή, τη θέλουν με το χαμόγελο και αισιοδοξία. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ.